Βλέπεις φίλε τώρα που αυτοί I μπορούν να can't move too. τους έδεσαι εσύ τους BSB πριν να είναι έτσι. Γάμισε μας, δώσε εδώ ρε φίλε. Και τι γίνεται ρε. Αυτό βέβαια σήμερα όλη μέρα και στο map μέσα το ίδιο γινόταν. Δεν μπορώ να κονηθώ ρε φίλε. Αλλού πατάς, αλλού πηγαίνει φίλε. Καλά, εντάξει. Καταρχάς δεν κάνεις kills μάλα. I pressed it 20 times to react. We can't do anything, I don't know. Tony, go on email of hooligans and tell them we want a rematch. Χάσουμε το πρωτάθλημα τώρα τους ανύπτους, μάλακα. Κοίτα εδώ τι έχουμε πάθει. Α, πιάσαμε εδώ τώρα το User Μύρε entered και your το channel. Γένος είναι. Ποιος είναι? Πού να παίξει, πού να πιάσει εκεί ρε μα. Ξεκόλλησε τώρα, νομίζω. Ναι, ξεκόλλησε. Αλλά πέσανε και ο Γένος και ο Μύρε. User disconnected from your channel.